Γεια σας φίλοι και φίλες του YouTubers. Σήμερα θα παίξουμε GTA 5 από την αρχή, μόλις αρχίσουμε. Θα παίξω πρώτη φορά τώρα μαζί σας. Θα κάνουμε πρώτα αυτή την αποστολή και μετά θα κάνουμε ό,τι βλακεία μας έρθει. Εντάξει, παίζουμε, πάμε. Ναι, εντάξει, τώρα πήγαινε. Σοφάτε. Έχασα. Α, δεν πρέπει να το σκοτώσω. Δεν το ξέρα. Πάμε πάλι, δεν πειράζει. Πάμε πάλι. Και τώρα δεν θα χάσω τίποτα. Εντάξει, πάμε. Πάμε τώρα να χάσουμε τίποτα. Τίποτα δεν χάνει τώρα μάγκες. Ω το μαλάκα. Πώς είναι έτσι, έβγαλε το κεφάλι αίμα, το κόλλο αίμα, απαντού αίμα. Μια πουτάνα, όμορφη το μουνάκι. Φύγετε μαλάκες, φύγετε μπάσταρδοι. Φύγε. Φύγε πάνω μαλάκα, φύγε. Έτσι μπράβο. Το αϊφωνάκι. Μαχινητάκι είναι αυτό, αϊφωνάκι. Ένα iPhone, πω. Μπομπα. Εντάξει, τώρα αυτή ήταν. Πάμε. Τώρα μάγκες είμαστε κλέφτες. Φεύγουμε. Πάμε εδώ. Μπα. Α, εδώ πάμε. Εδώ πηγαίνουμε. Λεφτά. Εντάξει, τώρα το ξέρω που έχω λεφτά. Εντάξει, δεν έπρεπε να το κάνω ένα θέμα. Μαλά, οι πιο καλοί κλέφτες είμαστε. Ο καλύτερος είμαι, friends. Δεν μπορεί να τρέξει το ψοφίλι. Τώρα τι κάνω. Τώρα τι κάνω. Πάρε μου. Πώς το έκανα αυτό. Πώς θα κάνω εγώ, είμαι μάγκας, φίλε. Είμαι μάγκας. Πάω εκεί. Πρέπει να πάω εκεί. Πήγαινε. Έλα γρήγορα. Τι αργείς. Αργεί πολύ ο μαλάκας, δεν ξέρω. Λάθος μου. Συγγνώμη. Αργεί πολύ. Πω, τι ήταν αυτό ρε, μαγιά. Έλα γρήγορα, αστυνομία έρχεται. Γρήγορα έρχεται η αστυνομία, γρήγορα. Το μάφια, τι μαφιόζος είναι αυτός ρε. Αλάνι. Τι είμαι εγώ ρε, και ο πρώτος, έλα, και ο πρώτος. Μία μες στην κεφαλιά, με τσακμπαμ. Εντάξει, είμαι παίκτης, εντάξει, χαλαρώστε. Δεν θέλω να το κάνω θέμα, μα είμαι. Δεν θέλω να το κάνω θέμα, μα είμαι, εντάξει. Τι μάγκας είναι. Μόνο αυτό το αυλοχμό. Πάει ένας. Τρέχω αρξόφια. Θα πάρω αυτόν. Αυτό είναι αλάνι του κοριού. Θα πάρω το αυτό μου εγώ.
Σημαδάρα, Σκότωσε τον ψόφα, ρε. Και το κατάκι. Μόλις βγουν από το αμάξι, ψόφα. Ο ένας δεν βγήκε καν από το αμάξι. Ψόφισα μέσα, πάμε. Απλές κινήσεις. Απλές κινήσεις και χαλαρές. Χαλαρές και απλές κινήσεις. Τώρα πάμε. Ω, στην κουρούνα το αμαξάκι είναι γερό. Ωραία Γιάννη με τα μερμελίδια σου. Γκαμίλε τελπαντζάρε. Αυτό μάφια. Η καλύτερη μαφιόζη, Μάφιες. Ο βρέχει χιονίδι, μάφια αυτή. Καλύτερη μαφιόζη, ρε φίλε. Ω, πέθανε. Ω, το μετάξε να το... Πάμε. Δεν τρέχει το εργαλείο, τρέχει. Όχι τόσο πολύ, μα καλό είναι. Έκα την μπάτση. Έκα την γουρούνια. Μπάτσι, γουρούνια, κότο. Μπάτσι, γουρούνια. Αυτό εγώ το λέω βουνόδρομος. Πώς πέρασε έτσι? Πώς πέρασε έτσι, Μπορεί να μου πείτε. Ούτε εγώ δεν ξέρω. Πάμε, άντε. Α, Χριστί, δεν ξεδίφλα σας. Πού πάμε? Ω, τι τέλειωσε, αυτό ήταν. Ψόφα. Ω, το σκοτώσαν το φίλο μου. Πέθανε. Ω, κι άλλος. Πεθάναν και οι δύο τώρα. Εγώ πέθανα. Ψόφια. Δεν φεύγει ποτέ αυτός από το αλάμ. Ω, δεν τα μπότσι. Γουρούνια. Ο Μίχλη. Σιγά μην με βρουν. Δεν είναι ωραία με το φως, δεν είναι ωραία με το φως ανοιχτό, μπα. Ας να το κλείσουμε. Το κλείσα καλύτερα. Ω! Πεθάναν οι φίλοι μου. Σοφίσαν. Άντες μαφιόζους, τους σκοτώσαν τους κακομοίριδες. Ας πεθάνουν μαλάκες, δεν πειράζει. Εσύ ρε μπάτσα τους σκότωσες, εσύ. Τι κλαις τώρα? Κάπου εδώ αρχίζει το παιχνίδι. Να το σοφεί ο μάγκας. Α, το αλάνι, αυτός έμεινε ζωντανός. Μα τι να γίνει, έτσι είναι. Κάποιοι ψοφάνε, κάποιοι όχι. Τώρα αρχίζει το παιχνίδι. Τώρα είναι παιχνίδι. Όχι πλάκες, παιχνιδάρες. Αν μπορούμε να το πάμε πιο γρήγορα, τι. Ποιος δεν βλέπει όλη αυτή την ταινία. Ταινία τώρα, ό,τι να είναι. Πω. Α, εντάξει, γίνεται. Το προχώρησα. Νομίζω, το προχώρησα. Να, το προχώρησα τώρα, το προχώρησα τώρα.
Όμως δεν λέτε, είμαι και ο καλύτερος μαφιόζος. Ωραία, Γιάννη, τι είναι αυτή ρε? Ποιος είναι αυτός, Πού το κάνω? Πάρε εγώ το κόκκινο. Κλέβω το κόκκινο εγώ και φεύγω, άντε, γεια. Έλα ρε, τι φοβάστε? Τρέκα, φίλο. Ω, τον γκάζω άλλος. Τρέχω νομίζω. Τώρα θα είμαι ο καλύτερος οδηγός, εντάξει. Το ξέρω αυτό. Ο άλλος πάει στην κότα. Τι έκανα τώρα, πάει το Πόρσο. Πάει Πόρσο. Α, τώρα θα οδηγάω καλά, Το είδε το καλά σου. Έχω και slow motion τώρα, άντε. Τώρα θα πάω καλά, τώρα θα είμαι το καλύτερο. Ο άλλος πάει στην κότα του κόσμου. Τρέχα λίγο ρε, μην πάει στην κότα. Μην χάσουμε. Πού θα στρίψει τώρα ή όχι? Άστο. Γιατί τον καζώνα και τον περνάω, δεν ξέρω τον δρόμο. Δεν τον περάσει. Γι' αυτό πρέπει να με οδηγάει αυτός ο τυπκόλιτος. Πόρε φίλε, σαν την κότα πάει. Τον περνάω, κοίτας απλά. Ω, τρέχει! Τον κάζω! Τον κάζω στο ψώσι. Όμως εγώ τον κάζω καλύτερα. Απ' την άλλη, πώς το ήξερα ρε, είπα, έχω κάνει λάθος. Το είπα, έχω κάνει λάθος, το είπα. Τι είναι αυτή ρε, να, σώζεις τον άλλο, σκοτώνεις εσύ, έτσι. Δεν έχω άλλο slow motion. Απ' την άλλη δεν πήγε. Τι γίνεται με αυτό ρε, μάφια. Τρέχα λίγο ρε γατάκι. Μόνο. Για τον Μπούτσο, Για τον Μπούτσο, βλέπετε. Για τον Μπούτσο κανονικά, όχι κυριολεκτικά. Τρέχα ρε. Πας τώρα απ' την άλλη από εδώ. Το σκότωσα το καημένο. Ήταν και ωραίο μουνάκι. Κάνα πλάγια ρε. Τι αγωνάγια. Γαμμένο κορμί. Τρέχα. Τι λέω πάλι, είμαι μαλάκας Έλα. Μπράβο, τώρα στρίβε. Ένα ελικόπτερο πέρασε. Το είδατε? Όχι, δεν πιστεύω. Τρέχα. Τι κάνω? Οχο. Τώρα θα παρακάνουμε εδώ και θα φύγουμε τζάμπα, το πήρα εγώ. Να μου τα φώτα. Καλό κόλπο αυτό. Κλείνουν τα φώτα τώρα. Εγώ απ' την άλλη αφήσα μια κόντρα μου φτιώζω. Είμαι μάφια. Ξέρω τον δρόμο εγώ παιδιά, ξέρω. Τι αμάξα. Πω, τι είναι. Και το καλύτερο. Νίγκα. Ο φίλος μου και πολύ μαλάκας βλέπω. Εγώ το έχω με... Τι έγινε πάλι? Αστυνομία. Τι χάζω πράγμα. Μ' άφησε ο πούσης, Τώρα τι πρέπει να κάνω? Αλήθεια, τώρα τι πρέπει να κάνω? Να ξεφύγω? Ξεφύγω. Είμαι και τόσο καλός. Με την Porsche θα ξεφύγω. Με νευριάζει αυτό που κάνει.
τους ξεφύγω ρε τουρκόι. Ξέφυγε ρε, τρέχα. Εντάξει, θα τους ξεφύγω, εντάξει. Το πήρα σε σοβαρά τώρα. Το πήρα σε σοβαρά, είπα. Το πήρα σε σοβαρά. Τι αμάξι είναι αυτό. Φεύγε. Το πήρα σε σοβαρά τώρα. Φύγα μία από την αστυνομία, εγώ και μετά. Με βρήκε! Τι θα κάνω τώρα με αυτό το αμάξι μπακατελάκι. Τρέχα. Μπακατέλεδες. Πρέπει να το... Με νευριάζει. Έχω και το slow motion, το ξέχασα. Και με αυτό τώρα κοιτάξτε. Γατάκια. Θα ξεφύγω εγώ, δηλαδή θα πάω για βουνόδρομο. Γατάκι. Ξέφυγα. Θα κρυφτώ εδώ πέρα. Γεια σας φίλοι, τι κάνετε, πίνετε καφέ, Τι να κάνετε και εσείς, περιμένω εγώ να φύγω από τη αστυνομία και θα φύγω. Μη σας ενοχλεί. Κάντε τη δουλειά σας. Δεν κάνω πολύ. Αγόρι κορίτσι είναι. Τα δύο κορίτσια, αγόρι. Ένα αγόρι, όχι. Ξέφυγα, μάγκες, αυτό ήταν. Χαλαρώστε. Δεν θα πάθετε τίποτα, λίγο θα σκοτώσω. Μην πεις πως κόλλησα. Αυτό μην μου το κάνεις. Άμα έχω κολλήσει. Ξεκολλάω. Γιατί πρέπει να είμαι τόσο αλάνη, ρε παιδιά. Γιατί πρέπει να είμαι τόσο καλός. Δεν είχαν πάρκινγκ αυτοί οι Τουρκόοι να βάλουν ένα αμάξι. Πρέπει να πάω στον κίτρινο, Έχω στρωμώσει μαγκές. Τώρα θα πάω στα γρήγορα. Είμαι ο καλύτερος οδηγός του κόσμου. Είμαι εγώ ο καλύτερος του κόσμου. Παιδες, είμαστε παιδες, είστε παιδες. Είμαστε. Θα μου πείτε στα σχόλια. Θα μου πείτε άμα είμαστε ή άμα δεν είμαστε παιδες και άμα σας αρέσει. Και άμα είμαστε παιδες ή άμα σας αρέσει. Και το καλύτερο. Εντάξει, στάμισε λίγο. Με ένα αμάξι, το καλύτερο. Και ολοκαίνουρο το καλοκαιρινό το κάνω. Καλοκαιρινό. Από την άλλη δηλαδή πρέπει να πάω. Ναι. Στείλουμε εδώ, καλά είναι. Αυτό το αμάξι θέλω, τι θα το πάρω. Δεν μπορώ να πάω αυτή τη μαλακία. Get low every day, come on, come on, come on. Cheeky bombastica. Τι σε καλό. Δεν μπήκα. Εδώ δεν πρέπει να πάω. Το μπούτσι. Έλα, τέλειωσε. Κάντε ένα subscribe αν σας άρεσε, ένα comment, like, comments, like. Και αυτό ήταν το βίντεο μου, παιδιά. Γεια σας, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Α, ναι, το ξέχασα. Θα κάνω περισσότερα βίντεο τώρα, γιατί θα κάνω περισσότερα βίντεο. Γιατί το είχα ξεχάσει να... Όχι το είχα ξεχάσει. Όχι το είχα ξεχάσει, απλώς δεν μπορούσα. Εντάξει, γεια σας.